We'll see. Then you kind of just open up the Draven to play a bit more freely in the fight, but we have to see exactly what the game plan is. I was thinking Orianna or Pαει, just kind of a standard control mage. You have decent ball delivery with the Wukong. Δεν πήραμε Silas. Έχουμε οριμάσει πια Pαει στο πρώτο game. Καλά, κάναμε 4 target bans και πήραν το πέμπτο. Αλλά πήγαμε Pαει. Θέλουμε απόσταση, θέλουμε range, θέλουμε τέτοιο παιχνίδι, execute damage, μπορεί να παίχνει με τον Draven, αλλά οι άλλοι έχουν last pick support πάνω στο Nautilus, θα πάνε με τη Rel. Θα πάνε και οι δύο ομάδες για engage support. Δεν είναι ότι δεν έχουν engage fanatic, αλλά σίγουρα όταν έχεις μία Rel την οποία μπορείς να στείλεις μέσα ευθεία και δεν θέλουν να παίξουν Νίκο πάνω στο Nautilus, γιατί η Νίκο τι είναι? Εύκολο reset για τον Draven, εύκολα stacks. Θα πάνε να παίξουν το frontline. Έχουμε game, πάμε prediction. Θα δούμε την prediction θα βάλουμε και τώρα θέλουμε να δούμε το game. Έχουμε ξεκινήσει τα εισιτήρια για το MSI. Άρα αν θέλετε να πάτε στο Vancouver, για όποιον πάει Καναδά, μπορεί να δει τα παιχνίδια. I like the fact that Upset has barrier while Kalista has cleanse. He kind of has to go cleanse against the Rel Q against the Pantheon later on. Αχ ρε Κάνα, δείξε μας πώς παίζεται το matchup. Ο Όσκαρ ήδη ξεκινάει με Sion, τρομαγμένος. I think if either side snowballs, this game is just blown wide open. Yeah. On a side note, one thing that we did forget to celebrate, we have to remember of is ο Mickey X έχει 6.000 assist στο leg. Μπράβο, μπράβο. Γιατί ανέβηκε το sub, πόσο έχει, Κώστα? 5 δεν είναι. Μίκη παίζει πολύ καιρό. Δηλαδή, αν λέει 6,5 παίζει να είσαι από κινητό και δεν κάνεις ποτέ sub από κινητό γιατί χρεώνει έξτρα η εφαρμογή. Σου τρώει λεφτά το Play Store. The 2v2, nothing too fancy quite yet. You highlighted. They had the option to go Nico, but they didn't. So we have a much more even 2v2 at least around level 1. Ο Draven μου ήδη πρεσάρει. Και ήδη πρεσάρει. Μαζεύουμε τα stacks, πάμε για το cash out. Στο middle είναι ο Humanoid, πρέπει να φάει gap. Γιατί ο Humanoid δεν θέλω να το παραδεχτώ ρε φίλε, αλλά παίζει καλά τελευταία. Οκ, έχει fucking ανέβει. Αύριο χρωστάω, αύριο από PC. Με τον πάσο σου και αύριο εδώ θα είμαστε, δεν χανόμαστε. Ναι, η Καλίστα του Upset είναι ψιλοδαιμόνια, αλλά ο Draven του Kalist είναι περίεργος. Τον είχε βγάλει εναντίον της Hanwha Life, θυμάμαι, και δεν είχαμε πάρει kill, δεν είχαμε σταυρώσει cash out. Έχει τρομερά stats. 1000 gold μπροστά στο 14, 7 KDA. Ο Χριστός και η Παναγία μαζί μας και οι 7 Απόστολοι. Θα ζήσει με 10 HP. Ρε, good. Πήραμε 3 Sams. Πήραμε 3 Sams, ο Nautilus μου έχει Sams, είμαστε μια χαρά. Βασιλιάδες είμαστε. Τότε ήταν όσο ήταν. Εγώ τα λογικά μου τα χάσα όσο και να λέγε το HP. Εντάξει, κατεβαίνουμε bot, minion δεν θα χάσουμε. Δώσ' το Nautilus. Το χάσαμε. Κάποιος ρώτησε για το skin του Jace, δεν είδα ποιο skin έχει. Α, είναι το Arcane, ρε. Arcane Jace, πώς λέγεται, Survivor. Έτσι κάνω, δώσ' του, θα κάνουμε grasp. Παίρνουμε HP, γινόμαστε hard to kill. Βλέπετε, όλοι παίζουν με τα arcane skins, είναι πάρα πολύ clean. Πάρα πολύ ωραία.
Κάνουνε swap. Αλλά κάνουμε και εμείς swap. Στέλνουμε τον Jace κάτω. Ο Draven δεν θα χάσει πάλι CS. Έχει καλό recall. Ο Draven μας έχει ok recall για το πώς πήγε το early game. Βέβαια βλέπετε ότι ο Draven ήταν 6 CS μπροστά και η διαφορά στον gold ήταν 7. Γιατί η Καλίστα έχει πάρει κανόνια. Πάλι. Τώρα ξέρετε ποια είναι η πλάκα, ότι απλά μπορούν να πάρουν δράκο. Οκ, μπορούν να φορσάρουν δράκο, αλλά ο Sion θα ήθελε να πάρει 6 για να τρέξει top με το ulti. Δεν έχει 6 και εδώ αν ο Khan να κόψει το recall, είναι ο faker του game. Δεν τον έκοψε. Κοίτα, εδώ ξέρεις ότι τρως swap. Okay, είσαι 150% σίγουρος ότι τρως swap γιατί ο Sion δεν είναι στο tower. Στη χειρότερη να χάσει flash. Θα χάσει flash, κάτω. Ωραίο. Ωραίο. Δεν βιάστηκε, ο Mickey πήγε να παίξει γύρω από το flash. Ο Κάνα το έπαιξε έξυπνα, αλλά για να πάρει το plate, χάνει το flash του. Μας αρέσει, ναι ή όχι? Ω, Mickey XD εδώ, Mickey! Θα φύγει. Δεν θα τον εσπάσουμε. Φοβηθήκαμε. Humanoid, για κάτσε καλά ρε φίλε, σε ποιον πέτας ulti? Τι κάνουν οι Fnatic? Μπορεί οι Fnatic έχουν μπει σε κάποιο δαιμόνιο περίεργο πλάνο. Ακούστε με λίγο, μην κάνετε follow-up τόσο... Α, θα φάει dive ο Khan όμως τώρα. Αν δεν κάνουν follow-up θα φάει dive, δεν έχει flash. Πήγα να μπω κάντε δράκο, γρήγορα, αλλά πρέπει να κάνουν το swap back μόλις πέσει ο δράκος. Και να παίξουν και τα voids. Αν οι άλλοι θέλουν απλά να βγουν πίσω, γιατί βγαίνουν πίσω. Οι Fnatic δεν το παίρνετε χαμπάρι, αλλά με αυτό που κάνουν μένουν πίσω. Αλλά αποφεύγουν τον Draven. Αξίζει! Δεν είμαι σίγουρος. Yikes. Ωραία, το swap back έχει γίνει από τον Nautilus. Αποφεύγουν Draven, αποφεύγουν Jace. Δεν τους αφήνουν να παίξουν το lane assignment το οποίο έχουν. Να στακάρει grasp ο Jace, να πάρεις free stacks ο Draven και να έχει kill pressure. Γιατί πρέπει να θυμηθούμε ότι πριν έκαναν 3 Sums, ή ξαναλέω, οι KC έκαναν 2. Ο Targa μας είχε flash ignite, hook. Και τώρα που έχουν summoners μπορούν να ξαναισιώσουν από την αρχή. Ο Κορεάτης έχει ξαναπαίξει Jace, εγώ αυτό βλέπω, μπράβο του. Λοιπόν, ο Καλίστη έχει 164 stacks, το έπαιρνε και το χάσα τώρα. Οκ, δεν είμαι περίεργος, θα πάρω και το cash out μου τώρα. Το δέχομαι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Βέβαια γιατί το MVP το πήρα upset, είχε τρομερή season upset. Το regular season ήταν απίστευτο, έπρεπε να το πάρει. Είναι το καλύτερο AD του League. Γιατί αν σκεφτούμε, ο ανταγωνισμός του Κάνα ποιος είναι? Ο Γιωργάκης 15, ο Σκαρίνιν και ο Αβατάριος από το chat. Ο ανταγωνισμός του upset ρε φίλε είναι ο Καλίστη, είναι ο Χανσάμα, είναι ο Σούπα, είναι πιο δυνατοί παίκτες. Μα δεν είναι ότι τους γκαπάρει μόνο. Η δυναμικότητα των top laners είναι χαμηλότερη. Ακόμα και ο Broken Blade είχε κακό regular. Όλα τα AD carries όμως είναι stacked. Όταν σαν AD σε έναν κόσμο με insane AD είσαι πάλι καλύτερος, για μένα έχεις έναν πόντο παραπάνω. Για ο Broken Blade είχε κακό regular. Είχε κακό regular, σαν Γιωργάκης έπαιζε. Ας μην κρυβόμαστε πίσω το δάχτυλό μας. Δεν είναι για τα playoffs, είναι για το regular. Γιωργάκης 26 fake. Voids γιατί δώσανε? Γιατί δεν μπορούν να τους φαϊτάρουν ρε. Δεν μπορούνε. Φοβούνται τον Jace, ο Sion ακόμα δεν έχει στακάρει καλά. Φοβούνται ότι ο Draven θα πάρει cash out. Γιατί να θυμηθούμε ότι ο Draven όσο έχει στάξει είναι παντοδύναμος. Έχουν πράιο στο mid. Ο Humanoid πάλι κάνει καλή δουλειά ο Αλίτης. Δεν ξέρω πώς το κάνει αυτό τόσα game series. Μας έχει εγκαπάρει ο Humanoid, αλλά it's fine.
Για σε μια σεζόν δεν υπάρχουν καλά πεντάρια στο μπάσκετ και πάει ένα πεντάρι και τα γαμίσει όλα επειδή δεν έχει ανταγωνισμό. Φίλε, αν όμως σαν το πεντάρι που τα έχει γαμίσει όλα υπάρχει και ένα διάρι το οποίο παίζει εξίσου καλά ενώ όλα τα διάρια είναι στακαρισμένα, γιατί να μην το πάρει αυτός? Κατάλαβες. Αν η απόδοση και των δύο. Η απόδοση και των δύο είναι 10 στα 10, να σου το πω έτσι, θα το πάρει αυτός που είχε το μεγαλύτερο ανταγωνισμό. Ο Upset έπαιξε απίστευτο regular. Και νομίζω ότι αν δούμε τα stats είναι τα μεγαλύτερα. Έκανε barrier για να μην το κόψει το recall με ignite, ρε, καλά έκανε. Τον σκότωσαν. Nice ulti. Έκανε barrier γιατί θα το άλλο του έκανε ignite και βλέπετε αν του έκοβε το recall, ο Upset δεν θα ήταν εδώ, δεν υπήρχε dive. Το barrier ήταν σωστό. Δες εδώ, δηλαδή πρέπει να καταλάβετε ότι αυτό το barrier τους έδωσε first blood for free. Γιατί ο άλλος θα είχε flash αν κοβόταν το recall και ερχόταν λίγο πιο αργά η καλίστα. Το barrier δεν κόβει το recall, όχι. Nice! Μπράβο, humanoid, good flash. Εδώ πέρα ο Βλάντης να υπάρει, ρίχνει πάρα πολύ damage και ο Γιάικα από τον τοίχο σαν νυπτάμενη μαϊμού μπορεί να πάρει το kill. Ματσάρουμε. Γυρνάει το mid αυτό. Το mid ήταν πολύ άσχημα, αλλά εντάξει, γυρνάμε. Για ναι, αν πατήσεις barrier ενώ ρικολάρεις, δεν κόβεται. Oh fuck, πέθανε. Αλλά έχουμε ulti, δεν έχει ulti καλίστα. Ένα ακόμα tornado γρήγορα, τον κόβουμε! Πάει και ο Pantheon, είναι στον αέρα. Μπορούμε να πάρουμε και αυτό το kill. Δεν έχει το δικό του flash. Ο Jack μπορεί να πάρει άλλα δύο και μετά να τρέξει μακριά. Κάνει τον dash πάνω στο minion και μετά ο Razork δεν μπορεί να βρει κανένα στόχο. Legends! Είναι όπως τότε με τους 300. Οκ. Τους φέραμε στο choke point. Μπορεί να σκότωσαν τον έναν από τους 300, αλλά εμείς πήραμε παραπάνω. Από project κατευθείαν. Έχουμε hyper. Εδώ, δείτε εδώ. Δείτε το ulti εδώ το Wukong. Εδώ το κέρδισε όλα. Επειδή δεν έφαγε stun. Okay, επειδή πρόλαβε να κάνει ulti πριν φάει stun, ο Pantheon δεν έβγαλε value και δεν μπόρεσε να πάρει return kill. Ήταν turbo clean. Ο Λεωνίδας έγραψε word στο chat. Oh fuck, ο Mickey είναι sexy. Ο Mickey είναι πάρα πολύ hot. Ανταλλάζει το flash του για να πάρει δύο πίσω. Θα πάρουν και το δράκο, αλλά δεν είναι το χειρότερο αποτέλεσμα. Εδώ μπορείς να βιουζάρεις top, γρήγορο switch στο να αλλάξεις το παιχνίδι στο top lane και να πάρεις kill πάνω στον human όταν κάνει overstep. Ω παιδιά, ο Jace μου τι πήγε πρώτο item. Cleaver, μπράβο. Γιατί ο Wukong μου δεν θα πάει Cleaver, φίλε. Όλοι οι μαϊμούδες δεν πηγαίνουν, δεν θέλουν Cleaver, είναι άρρωστοι. Δεν πήγε Ghostblade, δόξα τω Θεώ. I think we have this conversation not very often because we don't have a lot of Draven, but he is in a weird way a scaling pick. If you play a passive enough game, παιδιά, 300 stacks. Okay, 300 stacks σημαίνει ότι με ένα kill παίρνεις 1000 gold μαζί με το kill. Αλλά ο Draven μου είναι πίσω 700G. Η Καλίστα έχει πάρει 2 κιλάκια και παίζει πάρα πολύ επιθετικά. Καλίστ, για όνομά μου ρε φίλε, μην πεθάνεις. Ή ψόφα, αλλά πάρε kill πρώτα. Ποιος είναι ο αρχηγός της KC? Ο Τάγκα μας. Δεν ξέρω. Δεν νομίζω ότι έχουμε αρχηγό απαραίτητα. Ulti Draven, αλλά θα κάνει ulti καλίστα ρε φίλε μόλις μείνει low αυτός. Ναι, θέλουμε τώρα ο Mickey να κάνει overextend στο επόμενο 1,5 λεπτό για να πεθάνει.
3-30 stacks. Ο Βλάντι εξισορρόπησε το matchup. Δεν ξέρετε πόσο σημαντικό είναι αυτό, γιατί ήταν πίσω 20 CS, ήταν πίσω 300 gold μόνο τα CS. Γιατρός, ζωγράφος, όλα τα καλά. Early game, Razork wasn't able to find too many angles, did burn a couple of flashes. Yike a little bit quieter, but once he's at level 6, he has been everywhere alongside Targamas. Also, if you look at Kalist's inventory, you might think that looks a little bit strange. He has a lot of different items for different components here, but Ο Καλίστ ισχύει, έχει πάρει, είναι όταν πηγαίνει στο thrift shop. Παίρνεις ένα μπλουζάκι, μία ζώνη, παπούτσια. Έχει πάρει τα πάντα. Η Καλίστα ακόμα δεν έχει ulti, δεν μπορούν να το κάνουν αυτό οι Fnatic. Το reset, το cash out. Πού είναι ο Draven? Ο Mickey είναι το cash out. Ulti Draven, please. Ναι! Big! Πήρε 1000 gold, πήρε 1100 gold. Μπράβο ρε Mickey. Είσαι αδερφός. Αυτό ήταν πάρα πολύ clutch. Γιατί είναι και Herald, παιδιά. Εδώ δεν μπορούσα να κάνει contest. Επειδή δεν έχουν όλη την καλίστα, δεν μπορεί η Rel να παίξει το game. Γιατί και να πάρει το fight, αν πάρει ένα kill, αν 3 kills, ένα να πάρει ο Draven, είναι μπροστά. Άρα πρέπει να το αφήσεις και πρέπει να κάνεις respect ότι υπάρχει Draven στακαρισμένος. Δεν το κάνανε και αυτό το πληρώνουνε. Με τον Vlad δέχεται πάρα πολύ damage, αλλά ο Ταργάμας είναι εκεί. Ξέρει ulti, ο Yike έχει τον κυκλώνα. Θα μπει μέσα, θα ουλτάρει μία, τον αφήνει low, μπει πάλι μέσα. Δεύτερο ulti. Τι κάνει ο Humanoid, για κάποιο λόγο φλασάρει. Well played. Ανεβαίνουμε πάνω. Avengers έχουν το mission στα χέρια τους. Το Accelerated Shock Blast πετυχαίνει κανέναν, αλλά πήραμε flash από τον Humanoid, TP από τον Oscar και πουσάρουμε και στο mid, είναι clean. Ο Draven αν πεθάνει χάνει τα μισά stacks. Αλλά τα μισά stacks είναι πολύ gold. Και botes upgrade πανέμορφο. Ο Yike έχει καλή μέρα. Ο Razork δεν έχει παίξει μέχρι τώρα. Ο Yike, γενικά όποιος παίρνει Wukong σμερφάρει. Νομίζω πως το Wukong είναι πάλι στην κορυφή ρε φίλε της αλυσίδας. Γιατί έχω δει 3 Wukong στο LEC και οι 3 έχουν παίξει τσίτες. And it's working fantastically so far. 2.5k gold lead. Yes, 1,000 of that is a single kill, but it's what you want to see when you have the Draven on your team. You mentioned before. Ωραία και ο Draven, πάμε πάλι stacking από την αρχή. Ο νικητής από σήμερα παίζει με Koi το Σάββατο που έρχεται για μία θέση στο MSI. Επίσης δεν ξέρουμε να βλέπουμε Wukong banner για Vi. Αν παίζει ο Razork Vi θα βλέπουμε, αλλά σε κάτι. Μία τους και μία μας. Οκ, τρολάρει το support τους, τρολάρει το δικό μας. It's good. Χάνουμε Drake όμως. Ο Kalist πέθανε. Μπαίνει μέσα ο Yike επειδή έχει το Herald. Τι κάνει? Γιατί ξαναμπήκε? Χούμα κάτω! Μπράβο ρε Yike! 1000 συγγνώμη αν ποτέ πίστευα ότι δεν είσαι έτοιμος. Είσαι ο πιο έτοιμος! 1v4. Χιμπατζίσα IRL. Θα κερδίζουμε αυτά. Ο Yike σώζει το fight. Σώζει. Πεθαίνει ο Kalist ρε φίλε, αλλά χάνει πάρα πολύ. Χάνει 35 stacks. 100, ούτε 90 gold. Πάμε Vladi, πάμε Vladi. Δώσε μου spells, δώσε μου spells, δώσε μου knock-up. Αχ, το στοχίσαμε. It's good, πέθανε ο τάρκα μας. Οπότε σαν να μην πέθανε κανένας. Όποιος περάσει δεν πάει μέσα, αλλά όποιος χάσει πάει σπίτι.
Maybe Fnatic can finally get control. We broke the seal. Now it's all fights all the time. Yeah, but you see here, Fnatic never showed in the bot wave. Kalist went for the play aggressive onto upset, and immediately Mickey and Razak were able to collapse. Although Humanoid here definitely went too far, but now top side. Όχι. Oscar? Όχι. Kana now running, trying to get the extra movements. Όχι. Q flash forward a little bit. Δεν το δέχομαι. Αυτό που βλέπω είναι AI generated. Ο Όσκαρ σκοτώνει τον Κάνα. Special. Not gonna see it, but Kana. AI generated. Oscar having a great game on the Sion here, being equal CS and being Απίστευτο. able to pressure out the Jace. It's absolutely what you love to see as a Fnatic fan. Οι group έχουν game space. Γορίλα είναι λίγο ναι. Αλλά πιστεύω σε αυτούς. Όπως πιστεύω και στην KC. Ο Draven μου γιατί είναι πίσω. Ο Draven μου πήρε gold από ένα kill που έδωσε 1000 κατευθείαν. Αλλά ο άλλος έχει 4-1. Είναι καλός ο upset. Τι να πούμε. This is a weird start on Dragon from Fnatic though. They don't have any ultimates available. Oscar and Razor, Humanoid, and Upset all down, so definitely not in a position to go for it. They did TP Oscar into that bottom side to try and push the wave, but KC might actually just collapse on him if he's not careful. Ο Όσκαρ είναι πολύ καλά στο game. Πάρα πολύ armor. Έχουμε penetration, έχουμε κλιβεράκι, έχουμε last whisper, έχουμε Wukong Q. Έχουμε έναν Hwei που εμπιστεύομαι. Είπες, upset, γίτσες, permaban λοιπόν, κάτω τον permaban mode, ευχαριστώ πάρα πολύ, συνεχίζουμε. Ο Όσκαρ δεν έχει χάσει XP ρε φίλε, εδώ και πάρα πολύ ώρα, απλά μαζεύει όλο το XP, λιτσάρι, λιτσάρι, λιτσάρι. Δεν τον πήρανε πριν τον Dragon, τον παράτησαν. Τον πήρε! Τον πήρε! This guy's Korean! What? He's Korean! Πώς τον έκλεψε! Ο Άψε τους κάκαρε! Έκανε κακό έψιλον! Nice! Θα πάρουν tower. There's someone who's made a fantasy league out there somewhere who is delighted that there's been these steals coming through. Θα πάρουν tower και αυτό το Sion φτάνει σε ένα επίπεδο κτίνους. Βέβαια, ο Jace κάνει τρομερό outscale. Ο Jace 4 items στον Sion τον πατώνει ρε φίλε. Θα βάλει σίγουρα αυτό για τις ασπίδες. 100% το item είναι valuable. Να το ulti. Upset, nice! Μαλάκα Γιάκη είσαι δαίμονα σήμερα να τον επέξω. Γιατί τους έχει διαβάσει έτσι, το βλέπετε. Φεύγει από τον τοίχο γιατί λέει θα φλασάρει. Τι πού θα πάει, θα φλασάρει. Και του παίρνει το φλάσ και τον καθαρίζει. Παιδιά, ο Γιάκ κάνει αυτή τη στιγμή δεν ξέρω. Φλεξάρει πάνω τους. Tower down και μετά κάνουμε dive. Φέρνουμε Pantheon, δεν φλασάρει ακόμα ο Pantheon, το στέλνουμε μέσα στο fight. Είναι dead και μετά γυρνάμε πάνω στον Oscar. Όλοι τον βαράμε όσο και να έχει HP. Double για τον Draven. Πανέμορφο. Ο Γιάκ κάνει masterclass, να ξέρετε, κάνει masterclass. Δεν ξέρω τι έχει πάθει, αλλά παίζει, μπορεί το καλύτερο του game. Είναι παντού, είναι confident, δηλαδή plays που δεν θα τα έπαιρνες, τα παίρνει. Ωραία, άρα ο Draven μου τώρα πρέπει να είναι πλούσιος. Αυτό το play δεν ξέρω πώς δουλεύει. Τον κάνα να σκοτώσεις, αλλά έχω blastcon, φίλε μου. Που είναι το W. Το W μπορεί να το περπατήσει προς τα πάνω. Και μετά είναι safe. Teleport κάτω, άτακαν κάτω. Πάρα πολύ gold. Το Draven είναι όντως 1200 μπροστά. Έχει αντικείμενο full στη βάση. Το θέμα είναι τι θα κλείσει. Ο Hwei μου μια χαρά έπαιξε το flank στο 1-1-8. Αλλά δείτε εδώ ρε φίλε, είναι αυτό το play όπου ξέρεις ρε φίλε, έχεις το flank, μπαίνεις μέσα και εδώ κατευθείαν W από τον τοίχο, πάνω στο flash, αντίο. Νομίζω ότι θα αρχίσουμε πάλι να μπανάρουμε Wukong. Όποιος το είπε θα τον μπανάρουμε. Δεν γίνεται. Εδώ ο Hwei απλά μπερστάρει το Mickey, τον πετυχαίνει με τα πάντα. Ωραίος Βλάντι. Και μετά το tower μόλις πέσει ο Razor δεν μπορεί να κάνει κάτι και ο Oscar απλά είναι ένα κρέας. Αλλά ένα κρέας δεν μπορεί να δουλέψει αν δεν υπάρχει κάποιος να βαράει από πίσω. Big, big. LDR, pickaxe. Από ό,τι βλέπω το Jace μου θα πάει... Δεν νομίζω να πάει Edge of Night. Σότζιν θα πάει. Καλησπέρα πάτη σας κάτι. Καλησπέρα φίλε μου, τι κάνεις. Thank you for follow. Ο Κάνα είναι ok. Ο Mickey X δεν είναι ok, δείτε το Wukong.
Του σμερφάρει! Worth! Τους πήραμε όλους. Actually W. Απλά η ομάδα τρόλατε λίγο. Εδώ πέρα η ομάδα μου που ήτανε. Η ομάδα μου που ήτανε. Βλάντι, snipe για όλη την Ελλάδα. Πάμε, snipe για όλη την Ελλάδα. Boom! Close. Εγώ τώρα να πω κάτι. Ο Draven μου είναι 6-1. Δεν έχει κάνει τίποτα. Ο Draven μου δεν έχει κάνει τίποτα στο game. Και θα βγαίνουν οι Γάλλοι και θα λένε «Ω μη, καλείστε χέρι». Δεν είναι ότι δεν το ακούω, αλλά που φάθηκα, οι άλλοι έχουν παίξει τσίτες ρε, ο Yike έχει παίξει insane. Respect. Δεν έδωσε όλο το fight, αλλά μετά δεν είχαν κάνει το play. Και που πέθανε ο Yike, εντάξει δεν χρειαζότανε, αλλά έδωσε στο Sion το kill, ο Sion θα είναι απλά το κρέας που λέγαμε. Κοίτα τώρα, αν σου έστελνα αυτή τη φωτογραφία, θα με πίστευες ότι στο top είναι Όσκαρ. Μπράβο, πήρε το χιλιάρι, τι λέω, πήρε το χιλιάρι. Γι' αυτό είναι even. Raven έβγαλε collector, 50% crit. Ο Huey τώρα αρχίζει και κάνει ramp up. Ο Wukong μου τώρα πάει κλιβεράκι γιατί βλέπει μάγκες δεν βαράμε μαζί. Θα βαρέσω μόνος. Ευτυχώς έχουμε τάργα μας και κουβαλάει. Τι... Καλά, ο Night Elf παίζει να είναι ξάδερφός του ρε. Παίζει να είναι Βελγιανός. The game is slowly slipping out of Fnatic's hands. I think they really need a great engage onto Kalist or Yike going way too deep. Ναι, ο Victor δεν έχει κάνει τίποτα, ο Panther δεν έχει κάνει τίποτα. Νομίζω πως αυτό το game είναι ο upset. Okay, όλο αυτό το game είναι ο upset, ό,τι μπορεί να κάνει ο upset, αλλά δεν μπορείς να παίξεις χωρίς ομάδα. Η τρολιά που έκανε ο Mickey τους κόστησε πολύ. Πρώτο μάτς έξυπες τα ανοίξεις, άρχισα λίγο. Ζαφίρι είμαι ανοιχτός από τις 12 το πρωί, αλλά είμαστε πρώτο μάτς ακόμα. Flank with Mickey, where he gets caught out underneath the enemy tower, ends up dying. Then we try and go for the plays around Dragon, which aren't really working out for us. And even then, Upset and Mickey try and take a 2v3. So Έξι δεν είπες, το μετάνιωσα. Είμαι όσο ανοιχτός όσο και το base της Fnatic. Τι free bar αυτό, τι δώρο είναι αυτό φίλε. Είναι τα γενέθλιά μου. Ευχαριστώ. It's looking very tough for them. I think they really need KC to get a little bit too over-eager, trying to hit a tower. Το κάνει εγώ τον Draven τώρα. Ρε σας είπα, τον Draven το παίζει ο Καλής, δεν είναι ότι το παίζει. Μη φοβάστε, από τα mains του είναι. Απλά μας μένουν δύο games που έχουμε δει, δύο games που δεν έχουν βγει, αλλά δεν είναι κακό. Σε Καλίστα δεν έχεις καλύτερη απάντηση. Αν είσαι Draven παίκτης και παίζεις Draven όντως, σε Καλίστα είναι η καλύτερη απάντηση. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο. And while Kalista is better, late game that she used to be, we talked about her ability to just glide with the passive changes. You still don't want to be trading autos with Yike, Kana, or Kalista in most fights. Yeah, and it's hard to glide against a. Ας μην είχε τον ξάδερφό μου για support, θα σου έλεγα εγώ Draven. You can't glide on the glider. Ο Βάρος ήταν ban. Can't glide on the spinner. Yeah, can't glide on the spinner. Βέβαια, παιδιά, για σήμερα μαθηματικά δεν έδιναν πανελλήνιες, κάτι τέτοιο νομίζω. You're not moonwalking in the It's good, it's good. There's no room for that. So, I mean, again, credit to Yike. This is not the early game that I was expecting, but it has turned into an incredibly dominant mid into late game now from KC. Fnatic in a position many teams have found themselves in, trying to find a way to come back, and it might rely on KC making. Όσο βγάζεις μαθηματικά, 15 μισό. Και με είχε πιάσει κατάθλιψη. Αλλά είχαμε θέμα 2 το οποίο δεν λυνότανε. Ήτανε ούτε καθηγητές μπορούσαν να το λύσουν. Κατεύθυνση, ναι. Αλλά είχαμε θέμα 2 ρε φίλε που έπεσε και δεν μπορούσε να το λύσει καθηγητής. Αν είναι δυνατόν.
Ωραία, ο Καλίστ καητάρει. Ο Yike είναι στο flank. Ο Yike είναι σε ένα καλό flank εδώ, αλλά τον έχουν πιάσει υπέρ μας εσύ. Δεν κουνήθηκε σε όλο το fight, μπαίνει μέσα στο Jace. Χτυπάει το Mickey. Κυνηγάνε λίγο Razor. Κούλτι πάνω σε 2 λένε τα tanks. Θέλει να κάνει απλά όσο παραπάνω damage μπορεί. Μπορεί να φλασσάρουν οι υπόλοιποι μακριά και μετά ο Oscar τρέχει και αυτός. Είναι half HP ακόμα. Και ζουν όλοι οι Fnatic. Οκ, παντοδύναμο fight. Κοίτα, εδώ όλο το fight ήταν ότι ο Yike δεν κουνήθηκε. Τον κόψανε τέλεια. Είχε τρομερό flank, μπορούσε να μπει πάνω στον upset, αλλά δεν μπόρεσε να τα καταφέρει. Δείτε το Yike. Προσπαθεί να μπει, αλλά ο Mickey παίζει πολύ συντηρητικά. Τον τραβάνε και μετά πηδάει πίσω. Και ο Yike φλάσαρε, αλλά δεν μπόρεσε να κάνει ρο. Τον κόψανε. Πρέπει να τους επανέλθει το 20. Παιδιά, έδωσα πανελλήνιες το 13, αλλά ήμουνα προχωρημένος. Με είχαν ανεβάσει τάξεις επειδή ήμουν πανέξυπνος. Πού σε το Ζουε. Άξιο έδωσα πανελλήνιες στα 14 χρονών. Ocean Soul, typically we don't value it that highly, but when you're up against a comp like Fnatic, I don't think they have that much burst damage. It's kind of slow stacking with the Kalista, and this Victor build is kind of vegan. It's not doing that much damage. So if they get Ocean Soul, I don't see Fnatic being able to take down this front line. That would be tough. Ο Τάργα μας μπορεί να το κάνει derby. Δεν βλέπω ρε φίλε να γυρνάει αυτό το game. Zoned away a bit by Oscar. Oscar's still pretty damn tanky. Unending Despair at least healing up some of the damage, but Yike is really unconcerned. Quick use of the clone. Follow-up now from the ulti coming in from Razor. Instant spiraling Despair right as the Aegis assault fades away though. He's going to be slowed up and it's Kana. Πάλι τα μάτια μας Yike ρε φίλε, αν μπορεί να μπει μέσα στο fight. Μπήκε. Τι κάνει ο Humaned, γιατί παίζει frontline. Άρε Humaned, είσαι Λεβέντης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το δώρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το υπέροχο gameplay. Γιατί πηγαίνει ευθεία ενώ παίζει Victor. Ο Humanoid πήρε αγκαλιά το Sion ρε, μαζί πηγαίνουν. Ωραία, clean πρώτο game, μεγάλο lead. Πολύ μικρά λάθη, έγιναν λάθη αλλά φίλε όλοι έχουν ένα death. Δεν μετράω τον Ταργάμαθ. Happens αυτό και παίρνουμε και Regen Soul, beautiful. Ρε, δεν χρειάστηκαν καν τον Κάνα να του σπάσει. Το Ζου έχουμε τελειώσει, όποιος θέλει ιδιαίτερα μπορεί να μου στείλει. Έτσι κάνουμε ιδιαίτερα μαθηματικών, πολύ φθηνές τιμές. Για όλους. Always Kaba, 3-1. Έτσι πως πάει 3-1 θα είναι. 3-0 δεν κερδίζει ποτέ η Casey. Μόνο στον τελικό πέρσι για να μου το χαλάσει το stream. Ένα στην ένα πόσο κάνει είναι ανάλογα ποιο θεώρημα ακολουθείς. Σύμφωνα με τους μαθηματικούς ρε φίλε η κλασική λύση είναι 2. Παρ' όλα αυτά με τα καινούργια μαθηματικά τα οποία έχουμε μάθει στο πανεπιστήμιο θα μπορούσες μέσω της πραγματιστικιακής διάταξης να μπορέσεις να βρεις τον κρυφό αριθμό ανάμεσά τους και να πας 2,2. Αλλά αυτά είναι τα καινούργια μαθηματικά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Βγήκε νέο patch. Είναι ρε φίλε με ορισμούς ακρίβειας και το θεώρημα του Euler είναι πολλά. Φαντάζεστε να χάσουμε Smite? Δεν είμαι έτοιμος για κάτι τέτοιο. Ο Όσκαρ λέει έλα εδώ και γυρνάνε στο Sion φίλε. Κάνουμε Baron και η ομάδα μου κυνηγάει τον Sion που χτυπάει με το κεφάλι στον τοίχο. Μένει πάρα πολύ low σε HP και ξέρεις κάτι, θα πεθάνει κιόλας. Αργά και βασανιστικά αλλά θα πεθάνει. Yike.
but he can just go in at a Σε ένα moment's μεγάλο flank. Ο notice. Yike πάει He's να λήξει το in the game. base, breaking an inhibitor. Fnatic being herded around the map. Τι κάνει? This is still on Baron. Yike isn't even there. What the fuck? Kalist wants to finish the objective. Yike! Give his life. This is perfect. What? Decent opportunity. Baron there, but they're going to lose at least 60 seconds because Yike isn't a part of the picture. Άξιζε. I think they tunnel visioned a bit too much on trying to stop Razork from ulting in and stealing the Nash. Ε, But it's not the team δεν ήθελα να τον αφήσει να μπει μες στον Baron, αλλά νομίζω ότι ήταν μακριά, όχι. But they're so ahead. Εντάξει ρε φίλε, πέθανε για τα memes. Still a pretty big Πέθανε για τα It's memes. a good play, but the context of this game is that they are so wildly far ahead that I don't. It's a little. Oops. I will say, if KC does not get Ρε, ο three Draven έκανε solo Baron μόνος του. it's winnable for Fnatic in the Elder fight if they can get an Elder flip. But if they get 3 inhibs, Δεν είναι winnable What δείτε does το the game Draven. state need to look like for you not to say that a team could win it in the Elder flip? That's my question. Δεν ξέρω καλή στη καθυστέρηση, μπορεί να χείλαρε λίγο σε κάποια That's it, στιγμή. just presses S, minions end the game. Fair enough. Παιδιά, ο καλής αυτή τη στιγμή με τα items που έχει είναι σαν φουσκωτός δροσοπόντιος. Full engage, but a nice peel back. Ούρε, τον πυροβόλησαν όμως, τον έκαναν gun down, δεν ξαναμιλάω ποτέ. Δεν ξαναμιλάω ποτέ, φίλε, τον σκότωσαν. Across the entire Βλάντι, είναι ακόμα ζωντανός. Εντάξει, κουβαλάει ο δεύτερος. Κουβαλάει ο Έλληνας. Μπουμ, πάρ' τον κάτω. As KC have them routed, they're going to be able to Πάρ' το κι αυτό. Εντάξει, όμως δεν είναι αστείο, φίλε μου, πρέπει να πεθάνεις. Εντάξει, πρέπει να πεθάνεις. Ήτανε για να πάρει τα πάνω το Βλάντι. Οκ, για να πάρει λίγο τα πάνω του ήταν 1-1-11. That was heartbreaking. Τώρα είναι 4-1-11. Into the maw from Vladdy and immediately regrets his life choices. But I think that's kind of been the story a little bit for Fnatic in this one as KC look to take game number 1. and it was a GG. brawl, it was GG, a big game one. well-fought game, some mistakes coming in from both teams. Είχε τα ρίσκα του, KC είχε τις στιγμές του. Σκοτώσαμε τον άψε 3 φορές. Ο Humanoid παίζει κλασικά σαν Λεβέντης. Μας αρέσει αυτό. Και κάνουμε το 1-0 στη σειρά. Πάμε λίγο δυνατά. Το MSI είναι κοντά. Αλλά οκ, θα κάνει μπαμ. Μαζί με το Zin. Δώσε με ένα καλό top. Δώσε με ένα insane top. Κανά. Κάτι καλό. Λες γκάλιο top, όχι γκάλιο mid. Τι παράνοια είναι αυτό το comp. Wow, and if we look in Aurora here, this is an incredibly hard draft for KC. Zoe! Go Zoe instead. Βίντεο! Άξελ θα το πάνε top, θα πάρουνε Zoe. Play incredibly well on mid waves here. You want to poke them out, What? whittle them down, because if Fnatic get on Σλαμάρα με Zoe. fight for them already. Στο Game 2. Δεν ξέρω, νιώθω πως θα μπορούσαν να πάνε γκάλιο mid αν θέλανε και να πάνε κάτι insane για τον Κάνα. Αλλά πάμε να δούμε. You sacrifice a little bit of the scaling power. Electrocute με Nami. True. Sucks, but you do Χάσανε στο insane draft damage early KC. game after Electrocute got Και να its δούμε. base damage buffed, so we'll see if he can utilize that. Το Electrocute, Aftershock top. Try to shut down this lane phase. Power the culling also against so many champs that want to run into this Lucian. In case A can be first on the objective is going to be big. And he has sudden impact plus scores Ω, as Lucian well. κόκκινα Like, 3. this is a man that's playing to win lane. Let's just put it that way. Ναι, θέλουν να αφήσουν τον upset Man is πίσω. like a season 2 red pot Παίζει ο Vladi Zoe. from Παίζει, full παίζει. commitment to killing someone in the first 2 minutes of the Και game. στο solo queue. Yike, decent start, just charges in there, gets a bit of poke down. Είναι το most play του στο solo queue του Mid lane τελευταία matchup will be games. interesting to track. Of course, Okay. Roy did have the edge with the Victor. Έχει παίξει μπόλικα previous παιχνίδια. 1v1. And Vladdy, pretty much the only person bringing out this Zoe. Didn't make it work last time, but it was an incredibly hard Zoe game. He was up against 3 tanks. This time it's only really the Skarner and the rest. Ναι, από ό,τι of the βλέπω party Γκάλιο should be mid able το to παίζει land that solo one. queue τελευταία. Should just be a clean Victor kill. παίζει, Azir παίζει. Εντάξει, τα Ready to παίζει. see this champion come back into pro play. I think, you know, we had like the 2 years where everyone hated her. Hello, main, She καλησπέρα. disappeared. She could have another I chance was this very time. glad to lose the IAYAs in the chat, to be perfectly honest. I'm a Zoe main. Ωραία, θέλουμε να δούμε καλές μπούμπλες. Back. I know. Αμπιουζαριστές μπούμπλες. If they weren't already, Rob, you've, yeah, made your own bed there, dug your own grave. Ράντος με Zoe. Ρε φίλε, είναι από τα Mickey κανονικά still πρέπει να είναι trying to comfort. pull here, of course, wants to level Το two. παίζει εδώ και 2 μήνες στο solo The queue. goal of this Fnatic vault Από main τότε που έφαγε is τα survive, buffs. right? You're just playing to try to get some more con queues, try Θα to δούμε. sustain up, Sire. Θα δούμε, εδώ τον bot πρέπει να στον Well, πάρει. try to last Δεν υπάρχει δικαιολογία να As μην long στον as you're πάρουνε. leading in CS, Έχεις and you το can get to that level super 6 mark, laning phase that's room when page, Recon πάρα becomes πολύ burst. playable into Lucian. Nami Because από πίσω. pre-level 6, it's really difficult for Recon to ever get a W onto that Lucian. And I don't Φαντάσου. think we can really see Fnatic go for the same sort of lane swaps that they went for the last Όχι. game to try and avoid some of these poor matchups because
the Galio is going to be fine in the range matchup. Yeah. Whereas the Rumble going to struggle a lot more. So I think for Fnatic, you kind of have to stay Κοίτα, in this. σαν Lucian θες να προκάρεις το Electrocute. And alleviate some of that Όποτε pressure. προκάρεις το Yike Electrocute already παίρνεις ένα πολύ getting μεγάλο into boost. space and trying to spot out where he is. I mean, this time it's actually Casey that might want to look for some swaps here, because if they can mismatch and have Galio laning into the Syra Khan, while the Rumble is Λέει, ωραία, getting δεν punished by έχω the ιδέα. Tsunami, they could be really happy with it. Το streaming Right now, δυστυχώς Yike δεν είναι looking to sustainable. utilize this bot prio to try to punish Razork. Και πολλοί σταματάνε. Zoning him out of the jungle completely. For now, it is just a big Σμάιταρες. vision. Stealing away half the camp. A little bit of XP from Razork there, as he does at least get the little ones. Some money back in his pocket. I mean, it's a good call, right? Το φαίνεσαι, είναι χάλια ο λαιμός μου. Η αλήθεια είναι πως ο λαιμός μου είναι χάλια αυτή τη στιγμή. Και ελπίζω σε ένα καλό 3-0. Από τους KC το θέλαμε το W. Αλλά οι άλλοι πάνε να κόψουν το rotate. Το θέμα είναι πως είμαστε περισσότεροι, είμαστε αρμάδα εδώ. Σχέδια το λαιμό, δεν είμαι άρρωστος ρε φίλε, απλά δεν είναι καλά. Βλάντι, θα χάσουμε wave. Τρέχουμε mid, τρέχουμε mid, τρέχουμε mid. Δεν θα τι κάνουμε. Περαστικός από το σπίτι σου θα είμαι ρε φίλε, αλλά μην ανοίξεις. Δεν θα είναι και καλό. Εντάξει, αυτό που έγινε τραγικό δεν ήτανε. Αλλά ο Σκάρνερ πρέπει να ξοδέψει χρόνο να ανέβει πάνω, να πάρει το σκάτλο Ζιντζάο φαρμάρει ζούγκλα, έχει λίγο παραπάνω resources να παίξει, ο Lucian είναι μπροστά όπως το θέλαμε, γιατί αυτός ο Lucian πρέπει να στον πάρει. Έχεις το πρωί cast? Όχι, όχι, γι' αυτό αύριο δεν ξέρω να ανοίξω. I swear, in the half of the games I see Rumble in LEC, he's kind of useless, no? Like, I don't know, the champion has crazy winner, but I don't feel like it. You're right. There's a lot of games. No, there's a lot of games where he does nothing. Λοιπόν, ξαναπάνε bot. Δεν κάνουν swap. Στο 5 είμαστε, οι άλλοι θα μπορούσαν να κάνουν δράκο. Ζιντζάο όσο θέλει να παίξει top side μπορούσε να swapάρεις εδώ. Γιατί θα παίζει strong side, αλλά it's fine. It's fine. Set up those fights for you, I think you're in a good spot. But if Mickey gets denied, say by Kana's ultimate coming through or kind of forcing Fnatic to back away, I think getting value. Εμένα το ότι ο Βλάντι παίζει τέτοια picks μου αρέσει. Οκ, θέλω να βλέπω έτσι διαφορετικά picks. Καλό bubble. Πολύ καλό bubble. Nice electric και σε double auto τον έσπασαν. Clean. The short range of their CC is the problem, right? Because I'm looking at running into a bloody ball, the culling from Kalist, even like just a taunt from the Galio. And it just makes it difficult. Ραζόρκος είναι ήδη κάτω. Και πάει για το invade. Μια χαρά το παίξε φίλε. Ο Ράζορκ είναι even. Οκ, με το πώς έκανε clear. Βγήκε even ενώ έφαγε counter jungle στην αρχή. Είναι πίσω μας. Είναι πίσω μας. Das. Μπράβο. Μπράβο. Τι ωραία τα παίζουμε τα flash. Και πήραμε και το flash από το Mickey. Ήτανε 2 flash για 1, αλλά ρε φίλε φάγαμε gank και το παίξαμε. Δεν είχε καλό Lord Dominic στο Lucian, εννοείται. Based on your earlier point, I don't think it's in their best interest. I think if Yike is able to sneak this dragon, it would be huge, because then you're kind of avoiding having to pay the price of these summoners being lost, because that would be the fight that I would be looking for. Παιδιά, ο Lucian είναι 100 gold μπροστά, δεν είναι τίποτα. Δεν είναι τίποτα, παίζεις στο ένα από τα πιο lane dominant setups, αλλά δεν έχεις βγει πολύ μπροστά στο lane, πρέπει να πληρώσει αυτό. He's sleeping. Ωραία, πάνε μορφά, παίρνουμε δράκο, Mountain Drake, extra stats, γινόμαστε πιο tanky, δεν έχουμε flash στο bot. Και τώρα χωρίς flash στο bot είναι το σημείο που κινδυνεύεις λίγο. Δεν κάτω. They could be a bit more aggressive. TP down to the bottom side. Vladdy waiting over the wall. Has a setup for an excellent long range roll, but is just heading right back to mid. KC, there's no real wave here for Fnatic to play. Οκ, χαλαρά. Φεύγουμε πίσω. Μας παίρνουν τον Grom παρόλα αυτά και δεν θα πάρει level 6 ο Skarner ευτυχώς, αλλά πρέπει να δούμε πώς θα παίξουμε τώρα, γιατί αφήσαμε μόνο του. Γιατί είναι μόνος του Kalist. 4v1 outplay, παίρνουμε triple kill, φεύγουμε. Ναι, Avengers, ερχόμαστε πάρα πολύ αργά στο play, φίλε μου, και δεν νομίζω ότι θα βγει αυτό. Ήταν πανεύκολο dive. Ήταν πάρα πολύ εύκολο dive, γιατί τον αφήσαμε μόνο του.
Τον εγκαταλείψαμε. Νομίζω έπρεπε να μείνουμε λίγο πιο κοντά του, φίλε, να δώσουμε τα resources που χρειάζεται. Γιατί με το να αφήνεις έτσι δεν μπορεί να κάνει κάτι. Φεύγει και αυτός και χάνει wave ή δεν κάνει τίποτα. Η Ζάγια είναι 600 gold μπροστά από Lucian που παίζει για το laning phase. Αυτό λέγεται τραγωδία. Οκ, λέγεται τραγωδία. Πρέπει πάλι ο Καλίστε με κάποιο τρόπο να πάρει kill και εγώ το έχω πει. Η KC παίζει ένα playstyle referee που λέγεται Tyson τον Καλίστ. Okay. Όλοι πάνω από τον Καλίστ να το δίνουν kills, assist, gold, τα πάντα για να κουβαλήσει μετά, αλλά δεν μπορεί να γίνεται αυτό. Θέλω να δω επιτέλους laning phase πλεονεκτήματα ο Upset στο laning phase. Βγαίνει συνέχεια μπροστά. Εδώ η Lucian Naomi παίζεται με electrocute. Σε μπαφάρι, μπαίνεις μέσα, bump up Q, προκάρεις electrocute. Καλό φαίνεται αυτό. Θέλει να κάνει κάπου εδώ ulti ο άλλος. Nice juke! Θα φλασάρει να τον πιάνουμε, έτσι. Heal για Καλίστ. Ο Τάργα μας είναι low, πετάει νεράκι. Θα ζήσει, αλλά ο Human είναι πίσω του. Τώρα που θα πάει. Προζεί! Πώς ζει ακόμα! Γιατί το ψάρι μου δεν έχει γίνει σούσι. Ο Upset ξέρει πολλά. Αλλά πάμε flash. Κι άλλο kill. Ξέρει πολλά ο Upset και το σούσι έζησε πάρα πολύ ώρα και ο Yike μαζεύει 2 kills. Αλλά το παίζουν στο τέλος. Okay, το παίζουν στο τέλος. Καταφέρουν να πάρουν πράγματα πίσω. Βγάζουν λίγο gold. Ο Vlad ισχύει πως δεν πήρε kill. Λίγο unlucky. Αλλά φίλε εδώ, αν η Ζάγια δεν το έπαιζε τόσο καλά, θα είχαν πρόβλημα. Θα μένανε πίσω. Γιατί εδώ, sleep. Διαβάζουν ότι κάνει ulti. Τζουκάρουνε. Γυρνάνε πάνω του. Φλασάρει εδώ πέρα ο Γιάκη να πάρει το kill. Καλά κάνει. Αλλά δείτε. Η Naomi με 10 HP τζουκάρει. Δεξιά και αριστερά. Αλλά για να τη σώσουνε, δεν κάνουν από την αρχή full commit πάνω στον Upset. Κάνουν στον Mickey και εδώ ο Upset εκμεταλλεύεται το παράθυρο, φλασάρει, σκοτώνει και τον άλλον από πίσω. Overall δεν ήταν κακό. Δεν ήταν κακό. Νομίζω ότι συμφέρει την ομάδα των KC. Το άλλο Void είναι ακόμα εκεί. Το άλλο Void περιμένει μέσα στο pit. This time around, very much so. The ult going completely wide, a desperation effort to take someone with him, and a close fight, a scrappy fight, but ultimately. Δεν μπορώ να βλέπω τον Γκάνα να παίζει το πουλί. Το πουλί γκάλιο. Λοιπόν, ποιος είναι? Είναι η G2, αλλά θα μάθουμε την επόμενη εβδομάδα. Ζωή, Ludens έτοιμο, αλλά θέλουμε gold και στη Ζωή. Παίζει Snowball Comb και θέλει τα gold να πάνε πάνω σε Lucian και Ζωή. Το Lucian δεν είναι πολύ καλά σε σχέση με τον αντίπαλό του. Είναι λίγο πιο δύσκολα. Το bad gates bot που βλέπουμε τι έχει πάρει καθένας. Πάνω, κάτω από το timer. Και οι Fnatic έχουν τα 3 kills. Αυτό είναι. Είναι εκεί πέρα που είναι το timer, κοίτα γύρω-γύρω. Makes sense, Dragon going to be up in a few moments, and I think that's kind of where KC are hoping to just hold on to this vision control that they've already established. And this is where if you can look for bubbles over the walls, look for the opening with Kalista on the culling, you can set up nicely for the poke you need to take Fnatic out of the equation. Yeah, midwave is really the ideal spot for this KC comp to try to ego, play forward. Τουλάχιστον ο Lucian έχει βγάλει item. Αχ, ήταν δυνατό burst αυτό. Μισό HP θα τον άφηνε. Πάμε δράκο. Δεύτερος δράκος με 2 voids. Τα kills είναι even, αλλά τα objectives φαρμάρονται. Και μετά ψάχνουμε για πρώτο πύργο στο παιχνίδι για να δούμε ποιος θα πάρει μπότες. Οκ. Oh my god, το engage. Εδώ ο Γκάλιο νομίζω σώζει πάρα πολλά. Μπρι μέσα ο Razork. Πιάνει μόνο τον jungler μου. Αλλά μετά γυρνάμε πάνω στον humanoid. Θα πάρουμε kill. Ο Yike φέρεται πολύ δυνατός, παιδιά. Ο Yike κράτησε 4 άτομα στην πλάτη του. Παιχταρά μου σήμερα! Και μετά ο Κάνα καρφώνει τον humanoid. Όλο αυτό για να πάρουν 2 kills οι KC. Οι Fnatic έπαιξαν το καλύτερο engage που έχω δει σήμερα.
Και πάλι χάσαμε. Μπράβο ρε φίλε. Ου, σνάιπα. Clean, γιατί τον πιάνει ulti και μετά κάνει ulti και τους γυρνάει. Που πας Μιχαλάκη χ. Ου. And again, it's just the fact you're able to buy so much space with the Galio ultimate in these fights is crucial. And it's kind of the thing we're hitting on, right? Εδώ το ulti του σώζει γιατί παίρνει μέσα ο Μίκη, τι πιάνει δες και μετά Magic Shield και δείτε τον Yike. Τον τσιμπάνε και κάνει ulti, boom, και γυρνάει και τους σκοτώνει κιόλας. Τους κάνει σουβλάκι εκεί, ο Upset πρέπει να φύγει μακριά, πολύ ωραίο. Ναι, αλλά πάλι μπροστά είναι μόνο Yike. Αυτό είναι το αστείο. Ότι το μόνο gold lead είναι ο Yike. Ο Γκάλιο μου είναι ok. Παιδιά, και ο Γκάλιος σκελάρει καλά σε αυτό το παιχνίδι. Αλλά το Rise Ζάγια είναι πρόβλημα. Πάμε. Δώστε gold και στον Βλάντι για να μπορέσει να ρίξει μπαμ! Μπαζούκα! Οκ, θέλουμε το Q να γίνει μπαζούκα. Η Νάμι έχει item, επειδή δεν έχει πάρει μπότες, πολύ πιο φθηνό. Ο Mickey X δεν έχει κομματικό το αντικείμενο. Κυνηγάμε τον πέτυχε η μπούμπλα. Έχει flash, αλλά δεν νομίζω ότι είναι εύκολο να ξεφύγει. Θα το κάνει, θα κάνει flash. Nope. Πανέμορφο snipe. Μπράβο! Γιατί τώρα τσιμπάς τον jungler τους που είναι κιλάκι, αλλά είναι αυτό με το counter jungle και το scuttle έχεις να πάρεις 200 extra gold. Τους κόβεις πάρα πολλά plays και ταυτόχρονα θέλεις να buildarεις το επόμενο δράκο. Οκ, γιατί είναι solo point, τον θέλεις. Οι bats παίζουνε στο 10. Okay. Να κάνουμε γρήγορο Herald για να έχουμε χρόνο για reset για να πάμε μετά στο δράκο. Δεν θέλουμε. Μπράβο, μπράβο. Δες εδώ, δεν μπορεί να παίξει. Παιδιά, ο Razork σήμερα δεν θα πω off-date. Παίζουν πολύ καλά γύρω του. Δεν έχουμε smite, θα το δώσω. Μπέιταρε του το smite στο τέλος. Αυτό, τέλεια. Του μπέιτάραμε smite. Δεν μπορεί να έχει δύο smites πάνω στο δράκο. Δεν είναι το χειρότερο γιατί το vision στο top είναι irrelevant. Οκ, πια το vision top δεν το χρειαζόμαστε γιατί παίζουμε bot side. Άρα με το να δώσουμε και το smite, τώρα έχει ένα stack που είναι πιο δύσκολο. Σου αρέσει το Zoe? Το Zoe, ρε φίλε, δεν είμαι σίγουρος αν υπάρχει κάποιο game το οποίο να είναι de facto insane. Τουλάχιστον εδώ αν πιάσει μπούμπλα πάνω στον Rumble, πάνω στο Rise, θα τους πάρει μισό HP. Στη Ζάγια, αν δεν έχει κλείνει, θα τη σκοτώσει. Αλλά είναι περίεργο champion η Zoe. Παίζεις πολύ διαφορετικά το παιχνίδι. Γίνεσαι full pick comp. Και έχουμε δει ότι πολλοί δεν μπορούν να το κάνουν αυτό pull off τελευταία. Whereas you're kind of happy for Bloody to come in and have a position where he's able to deal damage over a wall and use these long range abilities. So I think KC just set up nicely on the map, but Resets Fnatic have come through and Bloody still on that top side of the map. So looks like Fnatic at least numbers advantage down. Πρεσάρουν και mid. Rapid fire κάνουν υπάρχει. Άρα τι γίνεται εδώ, για να καταλάβετε πώς παίζουν. Θέλουν να βγάλουν poke πριν ξεκινήσει το fight. Αυτό, τελείωσε. Οκ, κέρδισαν. Μπορούν να πάρουν το δράκο for free. Ο Upset δεν μπορεί να παίξει fight πια. Ναι, έχει χάσει το flash τον Kalist, αλλά δεν έχουν ulti Rakan. Ο Rakan δεν μπορεί να απειλήσει τόσο εύκολα. Μπορεί να παίξει γύρω από αυτόν. Αν πετύχει και μία μπούμπλα, είναι Jover. Ο Humanoid! Πάρε μπούμπλα. Δωράκι. Είναι sleep, είναι dead. Kill για τον Ghana σε ένα insane flank. Και μετά πηγαίνουμε και δράκο για να πάρουμε soul point. Πανέμορφο game. Okay. Πριν κάθε objective πρέπει οι KC να παίζουν poke. Πρέπει κάποιος να είναι half HP, να μην έχει cooldowns, να ζορίζεται.
Και μόλις γίνει αυτό, έχουν κερδίσει. Revenge, η αλήθεια είναι πως είναι. Θα τα πούμε αύριο πάλι, τα λέμε αύριο πάλι. Είναι πολύ κλείνο, είναι πάρα πολύ κλείνο. Η Fnatic είναι disappointing γιατί ενώ έχουν τέτοιους παίκτες, κάνουν κάτι mistakes τα οποία δεν εξηγούνται. Δηλαδή εκεί που περπατούσε τώρα ο Humanoid ήταν no man's land. Καταλαβαίνω ότι θες να κάνεις contest, αλλά δεν σου ανήκει το area. Local gold, χαμένα local gold. Τι τα πήρανε. Ωραία, ακόμα είναι playable το game για τους άλλους, αλλά στο επόμενο fight δεν θα είναι. Okay, αν στο επόμενο fight δεν κερδίσουν οι Fnatic, θα χάσουν το game. Το οποίο ο Vlad είναι όντως ο James Bond πια, παιδιά, 0-0-7 πράκτορας. Λίγο damage από το Culling, αλλά εδώ είναι που ο Lucian τι γίνεται. Θέλει να κάνει ε μέσα, αλλά αν κάνει ε μέσα θα φάει flash ulti. Okay, είναι λίγο πρόβλημα γιατί όντως μπορεί να φάει flash ulti και αν δεν έχει ε δεν ξεφεύγει. Αλλά αν η Nami είναι έτοιμη με το κύμα, πώς θα πάρουμε. Πω, θα κουβαλήσει ο upset. Okay, όπως και να το κάνουμε, ο Rumble σου δεν έχει εμφανιστεί πουθενά. Έχει gold, αλλά δεν έχει εμφανιστεί, παιδιά. Δεν έχει παίξει το game. Ο Skarner είναι εκτός, ο Humanoid είναι εκτός για τώρα. 2 items στη Ζάκια. Πρέπει να παίξει ο Humanoid. Ο upset. Και οι άλλοι να τραβάνε πίεση. Or do they even realistically have the same opportunity they did in the previous game to kind of just stall out? And the problem is in 3 minutes you gotta fight. It's true. Και έχουμε και Cloud Soul, που το Cloud Soul για το κόμμα που παίζουμε είναι ok. Είναι ok. Jin Zhao, Lucian, Nami, full abuse. Και η Zoe μπορεί. Πούσε ρε Dragon! Με το πουλί μου! Dragon επέστρεψε από Αμερική και έφερε μαζί του 5 νοματέους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, boy. Πάνω στο δυνατό fight, παιδιά, ο Dragon πήγε, έκανε business Αμερική, κανόνισε το MSI να παιχτεί σωστά και κάτι τέτοια και τώρα είναι δεν ξέρω, Dragon έχεις επιστρέψει. Πού βρίσκεσαι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα γύρισα αυσέ. Σελιώνη, Ζιακινίδη, Χατζάκο, High Pixel και Σάνα Σούκε. Banks, κας. Αν είναι κανείς εδώ να ευχαριστήσει, ο Red είναι. Αμώ τον ήρω, ας το πουλί σου κάτω. Βλέπουμε Electrifield, θα πάμε μπαν. Δεν ξέρω τι χρώμα είναι, αλλά τάργα μας καλό. Πήραμε flash από Mickey X, το κύμα είναι ωραίο. Και μετά γυρνάμε πάνω στο Razork. Ναι, αυτόν πιάστονα, δεν νιώθει μία. Αυτός θέλει να έρθει μέσα, αυτό είναι το θέμα. Ότι ο Yike επίτηδες πιάστηκε. Μπράβο, μπράβο. Και ευχαριστούμε για άλλη μια φορά χορηγό Dragon για τα 5 σε αυτό το stream. Στα Leg Costumes. Είναι ο χορηγός των Leg Costumes, παιδιά. Είναι ο χορηγός των Leg Costumes. Αμερική είμαι ακόμα. Πότε θα γυρίσεις? Το Zoe κάνει counter dice. Όχι, αλλά είναι το comp το πώς παίζει το η KC με το Lucian Nami Zoe. Παιδιά, ο Τάργα μας το έπαιξε clean. Ωραία, έχουν equalizer, έχουμε multigalio. Έχουμε smite, παίζουμε για το... Το έχασε, έχασε το smite. Έχασε το smite, έχασε το smite, έχασε το smite, έχασε το smite, έχασε το smite. Αι. Και μετά γυρνάμε. Ανταλλάζουμε kills, Vladi τρέχει μακριά, Humanoid στην πλάτη του. Γιατί? Το έχασε μόνος του. Δεν είχαν καν smite οι άλλοι. It's good, it's good, it's not good, αλλά δεν πειράζει, πάμε soul, πάμε soul. Θυμάστε που πριν έπαιζα solo queue και είπα ότι όταν οι αντίπαλοι δεν έχουν jungler, δεν παίζεις το smite σου στο 1200, το παίζεις στο 900. Γιατί?
αν πας να το παίξεις κοντά στο max range, υπάρχει περίπτωση να λούσεις το timing. Okay, αν πας δηλαδή να κάνεις W smite για να πάρεις 1300, θα λούσεις το timing. Οπότε όταν οι αντίπαλοι δεν έχουν jungler, το παίζεις στα 1000, στα 900, στα 800. Είναι πολύ πιο safe. Εδώ νομίζω ότι αυτό έγινε. Πήγε να το παίξει με combo και έκανε miss time. Ωραίο poke εδώ. Το πλάνο παραμένει ίδιο, έτσι. Θέλουμε poke πριν ξεκινήσει το fight και μετά παίζουμε. Nice! Good snipe. Ο Mickey είναι εκτός. Αυτό είναι soul. Αυτό είναι soul. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Scuttle και πήγαμε. Nice, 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 nice. Snipe, snipe. Vladi. Και γι' αυτό η ζωή βγάζει value. Οκ, γι' αυτό η ζωή βγάζει value. Το παίζουνε perfect το poke comp. Lucian με Nami buff, bam bam. Bubble, Q, super low. Σιγά σιγά τους κάνουμε poke out και παίζουμε το objective. Πολύ ωραίο execution σε ένα comp που δεν τους έχουμε ξαναδεί να παίζουν έτσι. Καληνύχτησε αυτός, όχι? Ωραίο. Nice. Αχ, δεν κάνουμε cancel το knock-up. It's fine. Δεν έκανε cancel το knock-up για να κάνει το τρίτο auto, αλλά έχουμε cloud soul, είμαστε πάρα πολύ γρήγοροι. Παιδιά, είναι καλό combo γιατί εντάξει, αν θέλει τώρα ο Lucian να παίξει επιθετικά με το culling, μπορεί χωρίς να τιμωρηθεί. Παει. Ένα-δύο poke, φύγαμε. Τώρα θα ανοίξει culling αυτός. Δεν ξέρετε, δείτε πως τρέχει. Δεν αστοχεί σφαίρα. Επειδή κάνει culling και παίρνει τόσο movement speed που ο αντίπαλος δεν μπορεί να κάνει react. Nice. Να ξέρετε, βλέπουμε πολύ ωραίο gameplay. Όσο damage έχει στο Electro με το Kalist, μπορώ να δω. Είναι κλειστό το γραφικό. Αυτό το ulti νομίζω το παίρνει όταν κάνει ulti, επειδή κουνιέται κανονικά. Αν restart θα φανεί. Δεν μπορώ να κάνω restart τώρα. Είμαστε hot. Anyone in that mid lane, it's great Kana going to be able to come in with an ultimate and keep them completely safe. So it just becomes very difficult for Fnatic to hold on to these tier 2s as soon as Kalist has that ultimate backup. By the way, ρε φίλε, αυτό το extension ότι δεν μου το έχουν δώσει με θλίβει ακόμα και σήμερα. Palette. Σήμερα σκέψου ρε φίλε ότι ο Κανάβι έχασε 3-0 στο LPL. Όλοι χάνουν κάποτε. Everybody dies. Πάρε μπούμπλα. Oi, Mickey Sex. Αλλά έχουν φάει pull poke. Oi, Mickey. Ωραία, ο Kalist είναι safe, Πού είναι η Ultigalio? Nice Ultigalio, κόβει την πίεση. Razork dead, γυρνάμε humanoid. Ο Kalist είναι μέσα σε όλους. Είναι πολύ μέσα στον humanoid ειδικά. 4 kills, αυτό είναι Baron. Bro, το παίζουνε perfect, είναι insane. Αυτό το game που βλέπω είναι από τα καλύτερα KC games με top tier ομάδα. Όπου τους κάνουν outplay ξανά και ξανά. Δηλαδή, τρώνε το engage, ο Kalist σπάει το positioning, ο Yike σπάει το fight και ο Kana πιλάρει με ulti. Χειρουργικά καλό. Infinity Edge για τον Kalist, Turbo Game. Φίλε, οι Fnatic έχουν κάνει μερικά πολύ καλά engage. Το θέμα είναι ότι δεν έχουν τρόπο να κάνουν approach. Το engage τους είναι ο Mickey. Μετά τον Mickey δεν έχουν engage. Το Skarner δυστυχώς είναι το champion το οποίο όταν είναι από πίσω δεν μπορεί να κάνει flank. Για να παίξει το fight πρέπει να περπατήσει πάνω σου. Μέσω Zoe, μέσω Nami, μέσω Lucian δεν μπορεί να περπατήσει πάνω σου. Οπότε ο Mickey έχει βγάλει 3 τρομερά engage. Δεν μπορούν να τα κάνουν capitalize. There was a lot of doubts coming through from the regular split. Their early game did not look good. Their mid games they could still bring back through team fighting, but this KC is dangerous and they're proving. Έπρεπε να βγουν μπροστά
Και μαντέψτε τι, βγήκανε πολύ μπροστά. Ειδικά το Lucian που πρέπει να βγάλει items ήταν εκεί. Nice knock-up, easy kill. Φαρμάρουνε tower και μετά συνεχίζουμε για inhib. Έχουμε και πίεση στο mid, αλλά ο Κάνα δεν έχει ulti. Ο Abs ήταν zoned out, γιατί εδώ είναι που οι KC παίζουν perfect, δεν σου δίνουν ανοίγματα. Οι KC δεν έχουν δώσει ούτε ένα άνοιγμα σε όλο το game. Και η ερώτηση είναι, πεθαίνεις αργά και βασανιστικά ή απλά πεθαίνεις προσπαθώντας να φαϊτάρεις? Αυτή είναι η ερώτηση για τους φανάτικ κάθε fight. Εδώ ο Μίκη άνοιξε ult. Μπήκανε στο Xin Zhao. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα. Τώρα δεν υπάρχει play. Τώρα δεν υπάρχει play. No! Δεν θα πεθάνει ούτε από τον Nexus. Οκ. Τους φλεξάρουνε. Τους στομπάρουνε. Και μετά ένα ακόμα calling. 2-0 KC. Ναι ρε φίλε, είναι πολύ ωραίοι σήμερα. Είναι πάρα πολύ ωραίοι. Γιατί πάλι με ζήτησα, διαλέγει αυτός που χάνει. Put the horn in the bag, I guess. Yeah, I think most people could see this coming a mile away. And now I feel like you do need some kind of supportive jungle to round out his draft because you have that Yone that wants to fight, you have that bot lane that wants to fight. Actually, Karma top, Brom support, φύγαμε. Και δεν έχουμε damage ποτέ μας. But then again, you don't really have that front line, the tank to walk in if your Ornn is stuck catching a side wave. Well, that's probably why he won't be catching sideways, and I feel like he will have to overgroup and fall behind slowly. I do feel like the Nafiri makes a little bit more sense than the Ivan, because if we would have picked Ivan here, we would be looking at, Σκέφτεται το Renekton. elements on the side of Fnatic. Θα είμαστε ok. Βασιζόμαστε πάρα πολύ στο scale του Vladi. Δηλαδή, αγοράζουμε χώρο για τον Vladi, πυροβολάει η MF ok, αλλά μετά ο Vladi κουβαλάει τα fights. Οπότε αυτό είναι Vladi game. Και για να δούμε αν μπορεί να κάνει πράγματα με τον Azir. Πρέπει να περπατήσει, δεν έχει τείχο μπροστά σου, είσαι εκτεθειμένος, full τρως ξύλο. Ενώ υπάρχουν μέτατο που για τον Blue π.χ. το first pick, το power pick είναι αυτό που παίζει πάρα πολύ ρόλο. Το ότι αν πάρω εγώ Rumble, εγώ κέρδισα. Και το είχαμε πάρα πολύ στην αρχή αυτό με πολλά broken picks, αλλά τώρα που τα broken picks έχουν αλλάξει. Βλέπουμε ότι και το counter pick value προσφέρει. To do some damage here, try to take that control early on, but you heard it from the desk, right? Vladdy, can he weather the storm of Humanoid? Can he stop Humanoid from being relevant? And Razork, this pick felt a little bit odd. I think we were looking for a little bit more magic damage. You do get bits and pieces of magic damage all across the draft, but see what this Nefiri does, because... By the way, εδώ είναι η Renekton. Το Death Stance, πώς μας ακούγεται? While not very flashy, kind of always gets the job done. Βγάζει Death Stance, ο Maokai σου μπορεί να πάει armor. Clean. Είναι game όπου στον Maokai, δεν το βλέπουμε συχνά. Deadmans ρε φίλε, παίρνεις early armor, βγάλε Deadmans πρώτο, δεν με ενδιαφέρει. Κατάλαβες, δηλαδή ας τα υπόλοιπα τα, ας το Liandris, Deadmans και τρέχα ευθεία. Θέλω να δω μαγείρεμα ρε φίλε, θέλω να δω περίεργα builds. Πρώτο Death Stance δεν είναι insane, δεν έχουν magic damage. Παίρνει Ornn να φύρει γιόνε πάνω σου, ανοίγεις ulti, δεν τρως damage και μετά τους καθαρίζεις. 0 DPS. Κλιβεράκι, Sojin, Death Stance. Και μετά να θέλεις βάλει και Sterax. Αν δείτε το CC τους, οι Fnatic δεν έχουν CC. Είναι knock-up από τον έναν, knock-up από τον άλλον και είναι το έψιλον του Mickey. Το Tenacity δεν είναι turbo value, γιατί το Tenacity δεν έχει τα knock-ups. Nice flash. Έκανε flash, heal τα patch, bam με το κεφάλι. Μείον ένα flash, αυτό είναι ήδη gank. Ο Pallet ήταν την bot, να ξέρετε. Ο Pallet θα έλεγε «Ω, γκανκάρω bot, δεν έχει flash». Και Grass Pazir ακούγαμε απλά, επειδή είπαμε ότι το comp των KC βασίζεται πάρα πολύ στον Azir να παίξει τα fights. Ο Azir είναι το main damage, οπότε θέλει tempo. Ενώ αν είχαμε δει κάτι hyper carry στο bot ή κάτι πιο hyper carry στο top lane, μπορούσε να παίξει Grasp. Το cleanse εδώ είναι λίγο weird. Πλάκα πλάκα ο Abs παίζει cleanse και βγάζει Maokai W και stun Kana. Δύο πράγματα, mostly. Εντάξει, W Karma τώρα αν φας με Ezreal είσαι ήδη doomed. Δεν μπορώ να σε σώσω, συγγνώμη.
Bot lane is, I think Upset is recalling here. No, he ends up cancelling it. As KC are actually able to Teleport θα μπορούσε να παίξει. fully out of mana. Αλλά πού να ξέρεις ρε φίλε ότι δεν θα βγει καθόλου το play σου το οποίο πας να φορσάρεις. Γιατί δεν δούλεψε αυτό το flash που πήγαν να κάνουν και επειδή χάσανε flash τώρα παίζουν full defensive, έχουν φάει poke. Έχουν πάει πολύ καλά, τους έχουν πρεσάρει παντού. Μα το πρόβλημα ποιο είναι, ότι πήρες τον Αφήρη, έβαλες τον εαυτό σου σε ένα full AD game. Αλλά ο Maokai φαίνεται πολύ άνετος, κάνει ό,τι θέλει για τώρα. Δεν έχεις laning phase να ασκήσεις πίεση. Top losing matchup, mid losing matchup, bot losing matchup από ό,τι φαίνεται. Μ' αρέσει φίλε, KC τουλάχιστον δείχνουν πολύ καλό παιχνίδι σήμερα, το παντού. Ωραίο counter jungle, τουλάχιστον βλέπουμε ότι ο Razork εκμεταλλεύεται ένα μικρό παράθυρο, βγάζει τον εαυτό του μπροστά από αυτό. Τώρα μπορεί να κάνει είτε reset κατευθείαν και να παίξει το jungle του ή να πάει στο jungle του. Γιατί με το clear που έχει κάνει πρέπει να βγαίνει το δεύτερο camp τώρα. Είναι το Gromp. Ωραίο. Έχουμε το read. Θέλουμε ο Renekton μας να είναι πάνω στον Ornn γιατί τον ξυλιάζει. Και έχει πάρει κάλο, οπότε ο Renekton μας πρέπει να παίζει solo lane. Να π.χ. εδώ, αν είσαι ο Targa μας, μπορείς να κάνεις flash W. Αν το πιάσεις, ο Mickey είναι dead. Ρίσκι, δεν ξέρεις που είναι να φύρει. Αλλά αν πάρεις το info, είναι παράθυρο το οποίο παίζει. Γιατί το W δίνει true sight, τη βλέπεις όταν κάνει κλόνο. Το παίζουνε. Όχι, ο Targa μας είναι low. Αυτό είναι το θέμα μου με το Maokai. Όπως σας είχα πει και στην αρχή, ήταν το θέμα μου με το Maokai. Ότι δυστυχώς δεν είναι αυτό που παίζουνε. Δεν έχει early game power. Καλό αποκαλείς. Χρησιμοποιεί το double fuck. Αλλά πάλι πέθανε. Close. Respectable. Παιδιά, τι σας είπα ότι είναι ο Maokai, μηνιά μαλακιά στο early game. Τι item είπα ότι πρέπει να πάει, Deadmans. Πηγαίνει Λιάντρης. Okay, no offense. Δεν είναι φίλε ότι ξέρω καλύτερα. Ο άλλος είναι ο Razork, σίγουρα ξέρει. Αλλά παίζεις Maokai σε full AD comp και το support τους, ναι είναι Νίκο, αλλά είναι το μόνο support που μπορεί consistently στο late game να έχει ένα spell με μικρότερο cooldown από το sapling και να το τανκάρει. Γιατί πας Λιάντρης? Δεν έχεις value. Γιατί η Νίκο θα τανκάρει κάθε sapling στο late game. Οπότε, γιατί δεν πάμε full supportive tank για να κάνουμε enable την ομάδα? Είναι αυτά τα πράγματα που θέλω να ακούσω. Δηλαδή, θα ήθελα πάρα πολύ να έρθει και να μου πει ο Razork γι' αυτό και γι' αυτό. Τώρα είναι να φέρνει 2-0. Συγγνώμη, ο Yike και λέει ο Razork. Extending that gold lead to other parts of the map, and we'll just need to see what he can do individually, because that is one very powerful in the Fury about to take over to level 6. And I think that's what Fnatic really needed, some hope, some life breathed back into this game after two really Αυτό βοήθησε πάρα πολύ και τον Upset που τώρα είναι even στο gold. Γι' αυτό θέλω να ακούσω ρε, γιατί σας λέω είναι κάποια πράγματα που τα βλέπω, δεν μπορώ να τα δω εγώ αλλιώς, δεν καταλαβαίνω την οπτική γύρω από κάποια πράγματα. Ο Λιάντρης Maokai μου φαίνεται πολύ μίση σε αυτό το game. The early kill going over towards Upset, so I'm going to start moving over towards Dragon and just trying to put some pressure down. But even if they really want to, could look for. Vladdy's in base though, here, with no TP. I feel like Fnatic should be able to punish this. Ο Vladdy ισχύει ότι δεν έχει TP και έχετε τώρα. Και δεν έχεις κάπου lead για να παίξει τώρα, έχεις το top. Δεν θα σε φαϊτάρουν, θα στο δώσουν for free το δράκο. Είναι ισχυρογνώμονες και δεν ακούω τίποτα. Μπρο, δεν είναι ότι δεν ακούω τίποτα. Είναι ότι δεν βλέπω κάτι που υπάρχει για να ακούσω. Εγώ πραγματικά πιστεύω ότι οι παίκτες είναι
πάρα πολύ locked in σε κάποια πράγματα όπου δεν κάνουν adapt. Γιατί, ποιος έβγαζε Rylai's? Πείτε μου, ποιος έβγαζε Rylai's στο Ναζίρ? Ποιος? Κανείς. Το έβγαλε ο Τσόβι και όλοι οι Αζίρ πηγαίνουν Rylai's. Πώς γίνεται αυτό? Δεν ήταν καλό πιο πριν? Και δεν το άλλαξαν καν. Οπότε βλέπετε, βγήκε ένας παίκτης και σου είπε: το Rylai's Αζίρ φαίνεται broken, φίλε. Γιατί τι έχω συνεχόμενο σε εσύ, πάρα πολύ damage, σετάρω την ομάδα μου. Δεν μπορεί να ξεφύγει ο άλλος, παίρνει extra auto attacks. Πάρ' το, είναι full meta τώρα. Δηλαδή, πολλές φορές με αυτό που λέει ο Forgiven, ότι ρε φίλε δεν μου αρέσει, λέει ο Κόρκι με το Trinity. Ξέρεις κάτι, το ακούω full ρε φίλε, γιατί πηγαίνουμε όλοι Trinity και έχουμε ξεχάσει τα άλλα builds. Κάθε game Trinity. Τώρα, για παράδειγμα αυτό το pick. Είμαστε πολύ κλειστόμενοι. Δεν έχουμε δει ποτέ Yone να δοκιμάζει Yuntal. Όλοι οι Yone είναι default στο Blade build. Ακόμα και όταν το παιχνίδι δεν υπάρχει HP target για να φαρμάρεις με το Blade, δεν πηγαίνει κανείς Yuntal. Όπου είναι τρομερό spike στον Yone. Είναι μέχρι ο Ζέκα να το παίξει ένα games, λέω τώρα εγώ τυχαία. Και μετά θα βλέπεις να πηγαίνουμε στα μισά παιχνίδια Yuntal. Ακούσαμε το slow, ναι φίλε, αλλά όταν παίζω για παράδειγμα σε Τζουάνι Γιόνε, τι θα το κάνω το slow, έχω μία σε Τζουάνι. Έχω σε Τζουάνι ρε φίλε που μου κάνει τα πάντα, με έχει slow, stun, κι άλλο stun. Εγώ με το damage εκεί. Είναι ένα run το οποίο θα έχω για το παιχνίδι, γιατί πιστεύω ότι μένουμε πάρα πολύ σε αυτό που ξέρουμε. Το ριζότο εδώ είναι πολύ καλό. Ο Μίκη τρόλαρε. Ο Μίκη μπορεί να φαίνεται καλό αυτό που έκανε, αλλά είναι isolated και δεν μπορεί να πάρει kill, ενώ η δικιά του ομάδα τρώει pinch. Εδώ πέρα καλός ο τείχος, φέρνει 3 άτομα πίσω, βαράει ο Βλάντι, μπορεί να πάρει ένα kill, γυρνάει πάνω στον Όσκαρ, πάρ' τον κι αυτόν κάτω και ο Βλάντι είναι full HP. Ποιος είπαμε ότι πρέπει να παίξει? Ο Βλάντι. Και ποιος παίζει? Ο Βλάντι. Μας πήρε τα kill ο Καλίστ, απίστευτο. Μας τα κλέψε όλο ο Καλίστ, αυτό ήταν 50 kill, αλλά δεν πειράζει. 1-0-3, huge fight για τον Βλάντι. Γιατί ο Μίκη καλή ιδέα, αλλά έκανε. Θα το δούμε πάλι. Ήταν καλή ιδέα, αλλά εδώ η KC φαίνεται λοκαρισμένη, ρε φίλε. Γιατί εδώ ο Μίκη βλέπει play και λέει: μπορώ να μπω εδώ, είναι το μόνο μου παράθυρο. Αλλά αν δείτε τι γίνεται από την άλλη, ο Γιάικ έρχεται με ρίζες, οπότε δεν υπάρχει follow-up πάνω στο ult του Μίκη. Ο Μίκη σκοτώνει ή δεν κάνει τίποτα. Οι ρίζες λοκάρουνε, μπαίνει μέσα όμως ο Renekton, τανκάρει για πάρα πολλή ώρα. Και εδώ ο Βλάντι έχει free τείχο και πάρα πολλά free auto attacks. Με στακαρισμένο tempo, παντοδύναμος, όσο καλή είναι για αυτό πόνο μπορεί να πάρει τα kills και είναι υπερβολικά fed. Βλάντι είναι Έλληνας, ναι, γι' αυτό τον χαϊπάρουμε. Οι Heretics τα πήγαν καλύτερα, πόσο true. Πόσο true. It starts to feel like they are cursed against G2, but in every other situation, it feels like this is the team that you can rely on to perform at their best. In the majority of situations, we're seeing so many of those iconic Fnatic mistakes, the things that have held them back, manifest in a single series. Πήρανε goal τα carries, ρε. Σε ένα combo το οποίο παίζει για μεγάλα teamfights και έχει low economy champions, π.χ. ο Maoka είναι low economy, ο Renekton 2 items και μπορεί να τανκάρει. Δηλαδή, αν θέλει ο Renekton να παίξει frontline, μπορεί στο τέλος να βγάλει και ένα Sterak και έχει άπειρα σπίτα. Και έχεις πάρει και το call σου, έχεις πάρει τα plates σου. Ο Renekton είναι σε πολύ καλό σημείο στο παιχνίδι. Kalist has the BT finish, and that's when this matchup really swings in favor of the MF, as she can just tank up all that poke and lifesteal it back up. And this looks like a second Drake going to the side of KC.
It's just the amount of control that you're offering with Yike on the Maokai as well when you're in a position like this. Kalista's mid push, cool, we can just play for these choke points. And look at the confidence Targamas is playing with, right? He's just in Razork's face saying, if you try anything, I've got a Maokai behind me, I've got a mid lane, or my AD character come from Wow. Ποιος κάθισε στο PC του. Ποιος κάθισε στο PC του. Έχει να κάνει κάτι τέτοιο 5 χρόνια. Καλίστ, πήρε τα kills πριν, κουβάλα τώρα, εντάξει. Ωρε, φάγαμε humble από τον humanoid. Ωρε, φάγαμε humble από τον humanoid. Κάνα γιατί εδώ. Δεν το περίμενα αυτό. Δεν ήταν στη λίστα μου για να το κάνω check. Ξέρεις κάτι, το respect ρε φίλε εκεί που πρέπει να το δώσουμε. Μπράβο humanoid, ήταν καλό. Ήταν ωραίο αυτό που έκανες. Α, ναι, με ενημερώνω ότι ο Vlad είχε ping ρε. Ανέβηκε το ping. Επειδή κατεβάζει ταινίες δίπλα του ο Yike. Άρε μαλάκα Yike. Τι έγινε, κοίταξα λίγο ότι θα φάω και πάλι πέθανε. Θα κουβαλήσει ο Human. With the Emperor's Divide to get the timing over the wall and finishes off, but Razork here just going way too deep to try and pick off Targamas, and it was unnecessary. You'd already kind of got the win on the bottom side. Just try and disengage from that point. Ρέβεξε πολύ ωραία εκεί ο Γιόνε. Buffer το ulti, ωραίο knock-up. Good that KC are able to get that return kill, but Humanoid will be a tough problem to manage. Again, the good news is with almost a 1k gold lead for Kana. Even game so τώρα. much point and click CC that it'll be pretty tough for Humanoid to run completely amok in a fight. Καλείστε μαλώνει με τα χόρτα. Τους έχει προηγούμενα ρε φίλες, τι θέλεις. Άστον να κάνει όλο το γουστάρι. I think it's hard to try to punish Kalista on mid waves. It's just 1,000 gold ahead of upset. So leave this Estral alone. Let him just clear waves with Q. Let him do his thing, and then play hard for Humanoid. Which I feel like it's what I wanted from them last game that they weren't able to do. Κατηγορούμε και τους παίκτες. Αφήστε τους παίκτες ήσυχους. Need to leverage the power of some of these individual picks. You talked about it. Είναι το team μας στέλνει. Πίστευα ότι είναι ο Humanoid, κάνει recall. Ο AKP είναι λίγο trash. Σε αυτό το game ναι. Γενικά, το Maokai AP που είναι χρήσιμο. Όταν έχεις το πλεονέκτημα και η αντίπαλη ομάδα πρέπει να κάνει face check, αλλά δεν έχει καλό άτομο να κάνει face check και δεν έχει sustain. Το Liandris με το E τους καταστρέφουν ρε, πατάνε 2 saplings και έχουν μείνει μισό HP, δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Εδώ το θέμα είναι ότι οι άλλοι έχουν όπλα για να σε κάνουν face check. Εντάξει, Humanoid, μην το γαμίσουμε, το κάναμε μία, το κάναμε δύο, πάμε τώρα ευθείες, έτσι, μπράβο. Αυτά τα trade θέλουμε, αυτό τον Humanoid θέλουμε. Τον σωστό, τον πατροπαράδοτο, που πεθαίνει ευθείες χωρίς λόγο. Αυτά είναι. Να βλέπετε ότι ο Humanoid έχει τώρα το lead και μου γκριντάρει για να παίξει το tower. Καταλαβαίνει ότι έχει πίεση από τα άλλα lanes, αλλά χάνουν tier 2 bot. Εδώ αν ο Azir γκριντάρει για να πάρει tier 2. Εγώ το λατρεύω αυτό το play, είναι 700 gold extra στο Vladi. Αντικειμενικός caster, μπρο παίζει Έλληνας, δεν χρειάζεται να είμαι αντικειμενικός. But you have to feel that if Humanoid just backed off and they were able to just catch these waves, now push out both sides, the game looks so much cleaner, so much easier to play. But it's just constantly... Να με πάρουν στο LEC, θα είμαι αντικειμενικός, θα λέω this Vladi guy, I don't know him, but personally I think he made a mistake here. Αλλά όταν είμαστε από το σπίτι δεν υπάρχει αυτό. Όσο αν δεν είσαι αντικειμενικός, κοίτα, αντικειμενικά μιλώντας πάντα. Δεν ξέρω. Δεν θέλεις ένα Game 4, να σας πω την αλήθεια, απλά θέλω και αυτό και το επόμενο series να τους καθαρίσουν για να πάνε MSI, για να ηρεμήσω, γιατί το έχω άχτη να δεν πάνε MSI ρε φίλε, φοβάμαι. Και αυτή και 81. Αύριο παίζει TP. Όχι, παίζει μεθαύριο. It's pretty crazy that this is game 3 fearless that they got all these. This is actually true. Game 3 Malkain is here, okay. Decent damage, τους σκοτώνουμε και τα σκυλιά. Έλα εδώ Azor. Όχι, πιάσαμε τον upset. Κρίμα για τον upset πάντως, ο upset είναι solid.
Humanoid. Ποιος είπε να πάρει στο tower? Gets the TP out. But he got the bot tower. Ρε φίλε, βλέπεις, ο Humanoid έχει μερικές φορές που λες ότι είναι καλός παίκτης. Drake fight. Είναι όντως καλός, υπάρχει λόγος που τον λέγαμε το 2 χρόνια. Humanoid is continuously building his individual lead. Το πρόβλημα είναι η σταθερότητα. Ο μόνος σταθερός. Άρα, ο Cubs δεν χρειάζεται καν ένα σταθερός. Μαλακίες λέω. Ο Cubs μπορεί να κάνει ό,τι γουστάρει, είναι ακόμα best. Yeah, this TP advantage makes this Drake contest a lot Το tougher. Maokai Also μου can't get pushed, so he kinda needs to just συνεχίζει να drop πηγαίνει away, be AP. willing to drop that top tower. Οκ, βγάλε Blood Letters να κάνει παραπάνω damage of Vlad τότε. Trying to scoop. Gets a quick flash out of Worth. Oh, and Vladdy is just getting flash after flash. First able to get Razorks and Το now wave τώρα είναι καλό γιατί το movement speed so much pressure. είναι πολύ σημαντικό stat στο παιχνίδι. Γιατί να πάρεις αυτό το extra βήμα να κάνεις connect ένα auto μπορεί να σου δώσει το fight. Ωραία, η Νίκο δεν έχει engage, δεν έχει flash. Fnatic lead the lamp poke here. So crucial. The Drake is already Ρίζες, πάτα ρίζες τώρα. KC. Μια χαρά, το perfect position είναι. Απλά δεν θες να παίξεις fight, έτσι. Και ο Vlad δεν θέλει να παίξει fight γιατί έχει κάνει τα cooldowns πριν. Ο Καλής έχει καλή γωνία για ulti. Πυροβόλα, πυροβόλα, πυροβόλα! Όχι από εκεί. Το ακούω. Αρκετά ακουστικό το play. Ωραίες ασπιδούλες. Ωραίες ασπιδούλες από Κάρμε. Εδώ πέρα έβγαλε value. Πάμε λίγο boys. Πάμε λίγο boys. Soul points στα 200 gold διαφορά. Πού πάει ο Mickey X? can't go in, he can't find the engage that you need. Razork, he can't continue chasing. They just don't have the firepower that they need to really start a fight and get it going. And it's important to highlight. You talked about it. Vladdy is the one By the way, το gold those flashes because it could have been. δεν είναι και best για την KC. Οκ, έχουν οι άλλοι Ornn. Αυτός που είναι πίσω είναι ο Ornn που θέλει XP και στα XP είναι OK. Έχουν ένα Φίρι που είναι μπροστά, Γιόνε που είναι μπροστά, Νίκο που είναι μπροστά. Απλά η KC σήμερα είναι σε καλύτερη μέρα στα teamfights, πολύ πιο καλή. Θέλει να φάει το damage από το E, γι' αυτό έκανε ζώνες. Nice! Πάρτο! Πάρτο! Solo ball! Καλά, εδώ θύμισε παλιό Ρίου να λέει πάρτο στο στόμα! Το φώναξε, είμαι σίγουρος, είμαι σίγουρος. Going to the side of KC. Actually, Fnatic looks Mad. like trying to contest here 4v5. But Vladdy is TPing in with Asonias. Να φωνάζει γιατρός στο leg stage. Δεν πάει και Ράιλα, στο ζώνες εδώ πέρα είδες πόσο value έβγαλε. Μου αρέσει που είδε τη γωνία. Πιάσαν τον Mickey, ο Mickey πρέπει να φάει one shot. Ο Mickey τρώει one shot. Ο Όσκαρ δεν έχει flash, είναι πάνω σε όλους. Μπαίνει μέσα ο Κάνα, slice, dice, μπορεί να πάρει ένα kill. Κοιτάει να κάνει flash, δεν το έχει, οπότε θα φύγουν πίσω και έχουν πάρει ήδη άτακαν μαζί με τα κιλάκια. Η διαφορά πάει 2k. Perfect. Συγγνώμη κύριε, πως είπατε, δεν είπα τίποτα. Ο Vlad το είπε. As he tries to predict the humanoid with the Q3, but it's a great flash away from us. Nice. Jargamus there with the shield. By the way, εγώ πιστεύω ότι δεν έκανε ζώνιας για να φάει το knock-up. Έκανε ζώνιας για να μην φάει damage από το E. Γιατί ήταν πολύ damage από το E. Emotion. They really want to try to get something, but there's nothing to get. Ρε το Maokai, δείτε εδώ, κάνει μία ulti και κερδίζεις. Δεν έχει σημασία. Δείτε εδώ, κάνεις ulti. Και οι αντίπαλοι λένε fuck. Και όντως fuck. Απλά μετά αναρωτιέσαι τι σκατά κάνει Fnatic. Ένα roster με Razork, Humanoid Upset και Mickey X να βγαίνει τέταρτο στην Ευρώπη. Τέταρτο. Ο Vlad έχει ζώνιας, είναι πάρα πολύ τιμία μπροστά. Εντάξει, 300 gold, αλλά εκεί θες να είσαι με Azir, να μην έχεις μείνει πίσω να μπορείς να κάνεις damage. Έχει 3 άτομα πάνω του. Άστο έστω είναι για τρίτη και για δεύτερη και για πρώτη, είναι εντάξει. Σε λέω το... Δεν καταλαβαίνετε πόσο hot είναι το upset Mickey X.
Okay, το πόσο στα χαρτιά, και όχι μόνο στα χαρτιά, είναι τρομερή. Το Upset Mickey X είναι ένα ντουο το οποίο κάνει παπάδες. Οποιαδήποτε ομάδα έκανε upgrade με το πώς πήγε το regular. Κάνα Βλάντι καλή. Ναι ρε φίλε, και οι άλλοι. Οκ, οι Razork Humanoid έχουν, ό,τι και λέμε για τον Humanoid. Είναι top 2 τα τελευταία 2 χρόνια. Δεν είναι ονόματα τα οποία δεν υπάρχουν. Για μένα ο Yike για παράδειγμα δεν είναι καλύτερος από το Razork. Δεν ήταν καλύτερος από το Razork. Ο Mickey X ήταν ο βασιλιάς του Λέκαρα, είχε τον Caps, αλλά δεν θα έπρεπε αυτή η ομάδα να βγαίνει τέταρτη. Εγώ, αν ήμουν Fnatic, δεν θα το δεχόμουν, θα κάνω αλλαγές τώρα. Η M-Koi με τον Λιόγια και τα 4 ξαδέρφια του Μαλέκα την Ισπανία που τρώνε τορτίγες και ταμπάκο είναι στον ημιτελικό και περιμένουνε. Για τόσο hate στον Yike. Δεν είναι hate ρε φίλε, απλά ο Yike για μένα δεν είναι στους top junglers της Ευρώπης. Ναι, έχει κάνει πράγματα, αλλά πιστεύω ότι ο Yike είναι πολύ καλός όταν έχει laners που παίζουν. Δεν είναι hate να πω ότι για μένα είναι ο τρίτος ή τέταρτος jungler. Οι M-Koi δεν έχουν series, περιμένουν κάτω. Απλά έφερε και με τον Yike μου είχε νευριάσει ότι όταν έφυγε από G2 όλοι ήταν σε φάση. Nice reasons. Ο άλλος δεν πέτυχε το ulti. Ωραίο εδώ πέρα ζωνάρι. Ράζο το 50-50 το παίρνει. Είναι soul. GG. 3-0. Σκούπα. Φύγαμε για το Σουκού. Αυτοί ήμασταν. Γρήγορη μέρα σήμερα. Δεν έχουμε πάρα πολλά games. Πάμε να παίξουμε Σουκού Σάββατο Κόη και περνάμε με Παει. Ο Σκιούμον νούμερο 1. Ναι. Ο Σκιούμον έδειξε όλη τη σεζόν ότι θέλει laners για να παίξει. Φαντάσου οι laners του να παίζουν. Πατάτες, το θέμα μου είναι ότι όταν έφυγε ο Yike, όλοι λέγανε γιατί φεύγει ο Yike, G2 τρολάρουνε. Ρε φίλε, για να σου λέει G2 ότι θέλει να αλλάξει jungler, υπάρχει λόγος. Και ο Yike, είπαμε, το θέμα του είναι ότι χρειαζόταν πάρα πολύ guidance. Θέλανε έναν jungler που μπορεί να παίξει μόνο στο game. Και βλέπουμε ότι το πώς. Πλάτη τι κάνουμε. Έρχεται σπιδάρα. Ήταν λίγο μικρή. Αλλά ο Yike τέριαξε πολύ καλά ρε φίλε με αυτό το roster τουλάχιστον. Τέριαξε πολύ καλύτερα. Του δόθηκε χρόνος να οριμάσει, να shot κολλάρει, να πεθάνουν κάποιοι teammates του. Εντάξει, περίπου 7 legs σερί έχει. Bro, η G2, όποιον και να είχαν τα προηγούμενα χρόνια, όχι όποιον και να είχαν. Έναν competent jungler να είχαν, 7 σερί θα είχαν. Το κλέβει. Yike, βγάλε με λάθος, ρε πες Νίρο, πάρ' τις μπάλες μου ρε μαλάκα, ο Μπάρον δικός μου, πες το μου. Πες το μου. Αυτός είσαι. Παίρνω τις μπάλες σου. Έτσι, δώσ' τις. Να πάω να γαμηθώ. Ωπα ρε, ο Humanoid σκοτώνει. Θα παίξει σε replay. Wait. Παιδιά, ήταν πανεύκολος μεταξύ. Το ήξερα ότι θα το πάρει. Το ήξερα να το πάρει. Γιατί ήταν, πώς το λένε, ήταν πολύ κλεινή γωνία. Δεν υπήρχε zone και είναι versus Ναφίρι που η Ναφίρι δεν έχει το καλύτερο έξι και όταν δεν θα κάνει τα Qs. Αλλά ήταν ωραίο. Δείτε εδώ, όταν το βλέπεις να είναι έτσι, δεν υπάρχει καν ward πάνω από τον τοίχο. Ρίζες, Q flash, ούτε καν flash Q και το πήρες. Και ο Καλίστ τον σετάρει πολύ καλά. Δείτε εδώ, ο Καλίστ ζωνάρει full με το ult του. Clean. Ρε, σετάρω το content μόνος μου. Το καταλαβαίνετε, σετάρω όλο το content μόνος μου εδώ πέρα. Για να κάνουμε πράγματα. Βάζει διαφήμιση. Τι διαφήμιση έχουμε ρε φίλε, ακόμα παίζουν διαφημίσεις.
KZ have gotten a lead and they have closed. They have not given Fnatic an inch back, and that continues to be the case. Yes, some missteps here. Humanoid finding some good picks, but 1 or 2 picks is just not enough to win a game. It's a 7k lead against Soul, against Baron, Πίνει Zeus. KC that are Zeus. firing in all cylinders, and it just Στη στιγμή του feels so smite. unattainable Πάει να βαρέσει και... for Fnatic. Πήρα. As the slow Ναι, το march πήρα. of KC goes Δείτε down στο the YouTube. I would say if Mickey has flash, that could be an avenue they could explore, but it's still going to be down for a little bit longer. I do think though that Ακόμα δεν συμφωνώ με if το they're build. able to hold on to Innox here, Ακόμα δεν συμφωνώ με το this build. last game as well, but oh, they're on to Kana, no Θα flash. τους φάει κιόλας. Ulti in, kind of trying to get a bit more time. Upset following, backing away. Έχει Taking a long Sterax. time to die, that's a lot of Έχει ulti. ασπίδα από την κάρμα. Χιλάρι. Τους έφαγε. Oh Big. Βλάντι λέει πάρει την ομάδα μου. Και είναι όλοι down. Παιδιά, clean series. Δεν δώσαν δικαιώματα. 1-2 μικρά mistakes. Αλλά όλα καλά. Όλα καλά. Το παίξαν το γκέιμάκι. Τους φάρμαραν λίγο παραπάνω. Για άλλο ένα game. Θα πω ότι ήταν stomp σειρά overall. Θα πω ότι ήταν stomp σειρά. Και είμαι full ευχαριστημένος. Θέλω το ίδιο και με τους Koi. Θέλω για άλλη μια φορά τους Koi να ζοριστούν έτσι ρε φίλε. All eyes on KC.